Είμαι ο Δημήτρης. Και εγώ είμαι η Κική ή η Σάντι. Από το Σάντι Η Show. Σάντι μας. Λοιπόν, το πρώτο hangout του vlog το είχαμε αποφασίσει να το κάνουμε κάπως διαφορετικά, αλλά η Κυριακή έχει άγριες διαθέσεις απόψε και επειδή ετοιμάζεται για ένα Gypsy πάρτι, Party. gypsy party, κάτι φανταζόμασταν, δεν είναι έτσι για να βγεις έξω, είπαμε να Έξω βγούμε εγώ. σήμερα. Ναι, εννοώ Κυριακή συνήθως δεν την αισθάνεσαι. Α, ναι, φυσικά, ναι. Λοιπόν. Αυτό έλειπε. Για πες μας Κυριακή, τι γίνεται σήμερα στην Πάτρα, την Οβέοντι? Λοιπόν, όπως ξέρετε, εγώ μένω Πάτρα, τη πρωτεύουσα καρναβαλιού, ας το πω. Το καρναβάλι έχει ξεκινήσει εδώ και 1,5 μήνα κοντά, αλλά τώρα αρχίζει και φουντώνει. Παντού, σε όλο το δρόμο, ψισταριές, παντού, τσίκνα, παντού. Από τη μία είναι καλό βέβαια, από την άλλη λίγο το μαλλί βρωμάει, αλλά δεν έχει σημασία. Σήμερα, σήμερα λέω, η Χριστίνα έχει γράψει στο άρθρο της για τα έθιμα. Και έχει γράψει και το έθιμο που κάνετε εσείς σήμερα στην Πάτρα, έτσι, για πες το μας. Το Ναι. έγραψε έτσι. Ρε παιδί μου, είναι και καλά ο γάμος της Γενούλας Κλουρούς. Δεν το έχω δει ποτέ, φέτος το έμαθα το έθιμο, σήμερα δηλαδή, ό,τι ξέρω. Είναι ο γάμος της Γενούλας της Κλουρούς, που υποτίθεται περιμένει τον άβαρχο, τον Wilson, να θυμάμαι καλά. Και ξεκινάει, ρε παιδί μου, η εκπομπή σήμερα την Πέμπτη από ένα σημείο ψηλά, ξέρω, ένα σημείο στην παλιά πόλη της Πάτρας, ξέρω εγώ, η Άνω Πόλη λεγόμενη, και κατεβαίνει, ξέρω, κεντρικό δρόμο, Αγίου Νικολάου γνωστός, κατεβαίνει στο Μόλο και τελειώνει, ρε παιδί μου, πάλι στην άλλο πόλη. Και καλά είναι η εκπομπή της νύφης με τους φτωχοσυμπέθερους κλπ. Υποτίθεται ότι περιμένει τον άβαρχο να έρθει να την παντρευτεί στο λιμάνι της Πάτρας για να γίνει μετά ο γάμος. Αλλά Και τελικά τον περιμένει πολύ όλο αυτό το κλίμα. Δεν το ήξερα. Το έμαθα. Δεν πειράζει. Όσο ζούμε. Δεν έχει σημασία. Και σήμερα που θα πας απόψε? Σε ένα gypsy party. Και για πες Πώς μας καταλαβαίνετε. γιατί είχαμε ένα θέμα. Μεγάλα θέματα. Ναι. Περιττώ να σου πω ότι σου πάει πάρα πολύ, δηλαδή το μαλλί το σπορώ καλά ούτως ή άλλως σου πάει, αλλά το... Πώς Ναι, βάζουμε ένα πουλάρι, ξέρω εγώ, κρίκους, βραχιόλια και πλουμιστά, όπως λέει και η μάνα μου, ρούχα. Δηλαδή, φανταστερά με σχέδια. Εγώ δεν είχα κάτι ιδιαίτερο και δεν ξέρω αν βλέπετε, έβαλα αυτό το πουά. Ναι. Ναι. Και από κάτω δεν ξέρω τι θα βάλω, λογικά μια φούστα απλή. Τώρα δεν ξέρω. Μπορεί στην πορεία να προκύψει και να ντυθώ. Με την βοήθεια φίλων. Πρώτον, θέλουμε στο επόμενο Sandy Story σε αποκλειστικό φωτογραφικό υλικό από αυτό το Gypsy Party, όπως καταλαβαίνεις. Ναι, θα βάλω. Ναι. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα και εγώ μου φαίνομαι περίεργη λίγο, να σου πω την αλήθεια. Ναι, λοιπόν, και επειδή είναι το πρώτο hangout και επειδή ξεκίνησε κάπως άδοξα, κάπως έτσι άδοξα πρέπει να τελειώσει. Φυσικά. Λοιπόν, θα λέμε να περάσεις τέλεια. Ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστώ και εσείς να περάσετε υπέροχα, έτσι, και τι άλλο κάνετε. Να σε καλά. Αυτά, θα τα ξαναπούμε πάλι σε ένα πάλι hangout με το ESE Team 2013. Γεια!